Άρα λοιπόν αυτός είναι ένας ακόμα λόγος για το πόσο σπουδαία διαδικασία είναι ο θυλασμός. Πέρα από όλα όσα ξέρουμε μέχρι τώρα. Είναι ύψης της σημασίας. Δεν είναι μόνο ότι μπορεί να βελτιώσει την ήδη υπάρχουσα χλωρίδα, δεν είναι μόνο ότι ενημερώνει με νέα βακτήρια την εντερική χλωρίδα, είναι ότι δουλεύει επιγενετικά πάνω στη χλωρίδα. Δηλαδή μπορούμε να πάρουμε μια εξαιρετική σουηδική μελέτη όπου πήραν παιδιά που θυλάζαν αποκλειστικά και παιδιά που παίρναν φόρμουλα αποκλειστικά. Πήραν τον ίδιο πληθυσμό, τον ίδιο γαλακτοβάκυλο και από τους δύο και είδαν ότι τα παιδιά που θυλάζουν, το μικρόβιο αυτό παράγει συγκεκριμένες βιταμίνες χρονισμένα όποτε πρέπει, ενώ το άλλο όχι. Δηλαδή το γάλα δουλεύει και επιγενετικά στο τι γονίδια θα εκφράσει το ίδιο βακτήριο. Ο θυλασμός είναι μια πολύ μεγάλη σημασίας διαδικασία και τουλάχιστον το εξάμηνο θα πρέπει να είναι αποκλειστικό.